Τον παράλυτη 16 χρόνια είναι. Έπεσε από τα μπαλκόνια και από εδώ και κάτω. Παράλυτη. Δεν δούλευανε. Έντανε αδύνατη. Αυτή είναι η 77χρονη νοσοπόντια που κατηγορείται ότι κράταγε φυλακισμένη και βασάνιζε την 36χρονη Μαρία Παπαδοπούλου επί 8 χρόνια σε ένα κρεβάτι στον ακάλυπτο πολυκατοικία στην Καλιθέα. Η ηλικιωμένη γυναίκα παραμένει στο διαμέρισμα κολαστήριο μαζί με έναν συγγενή της και φέρονται σαν να μην έχουν κάνει τίποτα. Σαν να μην ήταν αυτοί που φέρθηκαν τόσο απάνθρωπα προκαλώντας τόσο κακό στη Μαρία. Μόλις μάλιστα συνειδητοποίησαν την κάμερα, δεν θέλησαν να πούν τίποτα άλλο. Η φρικτή ιστορία της ανάπηρης ορφανής Μαρίας Παπαδοπούλου αποκαλύφθηκε χθες από το Έθνος της Κυριακής. Αυτό που έσωσε τη Μαρία ήταν η καταγγελία που έκανε μια γειτόνισσα που άκουγε τη Μαρία να εκλιπαρεί για λίγο νερό. Τι σας έκανε να πάρετε τηλέφωνο, τι ακούσατε? Για μέρες που την είχαν έξω, ζητούσε νερό, της δίναν πάρα πολύ λίγο νερό. Εγώ της ανασχετούσα και μιλούσα με την κυρία αυτή και της έλεγα δώστε της λίγο νερό, σας το ζητάει, είναι καλοκαίρι. Και εκείνη μου απαντούσε ότι δεν κάνει να της δίνουμε πολύ νερό, κατουργέται συνέχεια και θα σαπίσει. Η υγειονομική υπηρεσία της περιφέρειας με τη συνδρομή της αστυνομίας έφτασε άμεσα μετά την καταγγελία στο διαμέρισμα. Το περιστατικό το είδαμε από αυτό το παραθυράκι, ανοίγω το παράθυρο, αυτό, δεν υπήρχαν όλα αυτά και είδαμε από εδώ τη Μαρία στο κρεβάτι και πάθαμε σοκ. Τρινιασμένη από στεοφένη, τα δόντια της χαλασμένα, το πόδι ήταν δεμένο με ένα ξύλο, ακινητοποιημένο με ένα ξύλο και έναν επίδεσμο. Στο θέμα παρενέβη και ο Υφυπουργός Ανάπτυξης κ. Γεράσιμος Γιακουμάτος μέσα από την εκπομπή Κοινωνία Ώρα Μέγκα, ο οποίος αναρωτήθηκε γιατί τόσο καιρό κανένας από τους γείτονες δεν είχε καταγγείλει το σύγχρονο Κοσταλέξη. 8 χρόνια είναι αυτή η ιστορία. Όχι, μη χαϊδεύεις αυτιά. Ένας δεν πήρε χαμπάρις πολυκατοικία, το Κοσταλέξη. Δυστυχώς δεν είχαμε πάρει είδηση τίποτα τι γινόταν. Η Μαρία που σώθηκε από θαύμα νοσηλεύεται σε κρατικό νοσοκομείο από τον Ιούλιο, έχοντας χάσει ωστόσο το αριστερό της πόδι από τα βασανιστήρια.